Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα σας έχω ένα μεζεδάκι σνακ που είναι ό,τι πιο ωραίο μπορεί να προσφέρετε σε παρέες στα βράδια. Με μπύρες, με αναψυκτικά, όλες τις ώρες. Αλλά όταν μαζευτεί η παρέα και βγάλετε αυτό, θα γίνει ένας χαμός. Πριν σας πω ακριβώς τι θα σας φτιάξω, κάντε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη, εγγραφή δηλαδή. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου στο Facebook η τρελοκουζίνα της Βασούλας και θέλω να με ακολουθήσετε στο Instagram και στο Twitter, να μου κάνετε follow. Τι θα φτιάξουμε? Θα κάνουμε καταπληκτικά νάτσος με τσένταρ, μπέικον και αφού ψηθούνε θα βάλουμε κρεμμυδάκι, ντομάτα και μαϊντανό. Είναι μπουκιά και συγχώριο, σας το ορκίζομαι, θα το κάνετε συνέχεια. Χωρίς να κάνω κρέμες τσένταρ, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποίησα τα chips nachos αυτά με τσένταρ, no sponsor, απλά αυτά μου αρέσουν. Βάλτε ό,τι σας αρέσει, απλά τα nachos με τσένταρ να είναι ακόμα πιο ωραία. Και τώρα τι έχουμε εδώ πέρα? Πολύ απλά, έχω βάλει λαδόκολλα σε ένα ταψί, έχω βάλει τα nachos και δεν θα κάνω τίποτα το ιδιαίτερο. Θα βάλω παντού τσένταρ φέτες που πήρα. Τις έχω κόψει τετραγωνάκι. Παιδιά, είναι θάνατος αυτός ο μεζές. Και μετά αφού ψηθούνε θα βάλω εγώ ντομάτα, κρεμμυδάκι και μαϊντανό. Θα τα ψήσω ένα τεταρτάκι στους 180 στον αέρα. Λοιπόν, βάζουμε το τσένταρ. Ενδιάμεσα θα βάλω μπέικον και θα ξαναβάλω τσένταρ. Είναι αμαρτία, είναι κολλασμένο σνακ και θα ξετρελαθεί και η παρέα σας. Και φυσικά συνοδεία με Coca-Cola Light. Η Βασούλα θέλει 1 λίτρο. Λοιπόν, θα βλέπετε, αυτό είναι. Δεν θέλω να κάνω κρέμα τσένταρ, δεν θέλω να χάνω χρόνο, δεν θέλω πολλά υλικά. Και από πάνω πασπαλίζουμε τα υπόλοιπα κομματάκια τσένταρ που έχω κόψει. Και θα μπουν να ψηθούν, είπαμε, στους 180 για 20 λεπτά. Λοιπόν, τα έψησα στους 180 12 λεπτά. Τώρα, για να γίνει πιο λίγο δροσερή η γεύση, έχω κόψει ντομάτες, 2 ντοματούλες σε κυβάκια. Θα σκορπίσω παντού. Παιδιά, είναι το πιο ωραίο σνακ να προσφέρετε για το βράδυ. Με παρέες, με ό,τι θέλετε. Λοιπόν, τώρα αν θέλετε ντομάτα βάζετε 1. Εγώ έχω βάλει 2. Ντοματούλα. Φυσικά κρεμμύδι, ο συνδυασμός παιδιά είναι εκπληκτικός. Έχω κόψει ένα κρεμμύδι κυβάκια και από πάνω μαϊντανό. Βλέπετε τι ζωγραφιά πιάτο σας έφτιαξα. Αφού βάλαμε από πάνω την ντοματούλα, το κρεμμύδι και το μαϊντανό ψιλοκομμένα, έχουμε φυσικά και το αναψυκτικό θετική ενέργεια πάντα. Θα γίνει ένας χαμός, θα γίνει το πιο ωραίο σας σνακ, ο πιο ωραίος μεζές για τα βράδια. Θέλω πολλά like να μου κάνετε αν σας άρεσε το βίντεο μου. Θέλω subscribe γιατί είναι δωρεάν η εγγραφή. Θέλω να με ακολουθήσετε Twitter και Instagram και φυσικά τα σχόλιά σας που με τρελαίνουν και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας. Τώρα θα σας κάνω ένα κοντινό, να το λαχταρίσετε, να φύγετε, να πάτε να πάρετε υλικά, να το δοκιμάσετε. Εδώ κοιτάξτε. Φιλάκια πολλά, σας ευχαριστώ για όλα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα.